σπίτια, φωνές και ιστορίες απ' κάθε γειτονιά. Η αλήθεια ψάχνει τρόπο να βγει ξανά μπροστά. Μην αλλάζεις κανάλι, μείνε εδώ. Ό,τι συμβαίνει τώρα θα το μάθεις στο λεπτό. Κοινωνία Alert, όλα στο φως. Με το Γιάννη Τσιτούρη μπροστά οδηγός. Κάθε Τετάρτη μαζί μας δυνατός παλμός. Με τον Πέτρο Χασάπη σχολιάζει ζωντανά. Κοινωνία Alert, ακού το παλμό της πόλης του κόσμου κάθε λεπτό. Καλησπέρα μας. Και λέω καλησπέρα μας γιατί είμαι μόνος μου προς το παρόν. Τον έχω δίπλα. Λοιπόν, Κοινωνία Alert. Να σοβαρέψουμε λιγάκι. 9 η ώρα, Τετάρτη σήμερα. Οι εξελίξεις τρέχουν. Αυτοί εκεί μέσα στη Βουλή δεν πρόκειται να σταματήσουν. Και όχι ότι τρέχουν με το καλό, για το καλό μάλλον. Αναθεώρηση συντάγματος, ό,τι θέλουνε κάνουνε. Βλέπετε, βγήκε κι άλλος, έγινε υφυπουργός, το φιλαράκι από τη Β' Πειραιά. Και είπε 13η σύνταξη και 13ος μισθός, δεν υπάρχουν λεφτά. Δεν λέω ποιος, υφυπουργός οικονομικών. Θέλω να πω, ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς που μας παρακολουθείτε και επειδή το ακούω και από τα τηλεφωνήματα, από το ραδιόφωνο, έτσι κάθε Σαββατοκυριακή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δίνετε δύναμη και υπάρχουμε, είσαστε εσείς τηλεθεατές του Alert TV, σε ένα υπέροχο και φοβερό κανάλι και δυναμώνει με νέες εκπομπές, τα πάντα. Λοιπόν, και γιατί γελάω, δίπλα μας, εδώ έχουμε πάντα, δεν τον αφήνω, του έχω βάλει μια μεγάλη αλυσίδα, είναι ο φιλοξενούμενος μου ο Πέτρος ο Χασάπης, πολιτικός αναλυτής. Τον έχω πάντα για την καθημερινή. Το βλέπετε, με λοξά με κοίταξε αυτή τη φορά. Δηλαδή, εντάξει. Μου λέει Τσιτούρη, με έχει τρελάνει. Συνέχεια εδώ. Τι να κάνουμε, παιδιά. Εγώ δεν τα ξέρω μες στη Βουλή. Ο πιο έμπειρος και νομικός, κύριος Πέτρος Χασάπης, θα είναι πάντα εδώ. Δεν θα φύγει καθόλου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η επικαιρότητα. Έχουμε πει τι έπρεπε να βάλουμε στο τραπέζι του διαλόγου με την Τουρκία. Ατύχησε ο Γεραπετρίτης με Βελόπουλο για την κόκκινη γραμμή. Επειδή τα θέματα είναι και από την προηγούμενη εβδομάδα, δεν προλάβαμε. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε τον εκλεκτό βουλευτή της Ελληνικής Λύσης, κύριο Στέλιο Φωτόπουλο, που ανοίχτηκε, μας είπε πράγματα που δεν τα ακούτε και δεν θα τα ακούσετε πουθενά σε κανένα συστημικό κανάλι. Είμαι ξεκάθαρος αυτό. Λοιπόν, έχουμε την αποκομιδή Ογκωδών, ναι. Αντικειμένο στο Δήμο της Αθήνας και όχι μόνο, και σε άλλους δήμους. Και δεν είναι μόνο αυτό, κύριε Χασάπη. Είναι και που δεν καθαρίζουν τα οικόπεδα, το πω πιο λαϊκά, τα χόρτα. Ναι. Γιατί δήμοι τα δικά τους τα οικόπεδα δεν τα καθαρίζουν, αλλά ρίχνουν πρόστιμο στο δικό σου και στο δικό μου. Τι είναι που θα το κάνουν. Δυστυχώς. Θα το πούμε, θα τα πούμε. Μετά το άλλο θέμα μας είναι η πιο σωστή πρόταση για τη φορολογία. Ο Τσίπρας έλεγε ψέματα, το έχουμε πει. Στους πολίτες για τα κόκκινα δάνεια, το είπε και ο κύριος Χασάκης την προηγούμενη εβδομάδα για τα κόκκινα φαν. Τα κόκκινα δάνεια, ναι. Κοίτα που δίνω στα φαν. Ναι, απλά. Εγώ τα λέω πιο απλά. Εσείς είστε νομικός, κύριε Χασάπη, αλλά ο κόσμος θα τα καταλαβαίνει διαφορετικά, πιο απλά. Τι απάντησε ο Τσίπρας το 2013 για το Σύνταγμα, εκεί θα γελάσουμε και θα κάνουμε και ερώτηση του κυρίου Χασάπη. Η κυβέρνηση ομολογεί με νόμο ότι δεν θα έχει αυτοδυναμία. Αυτό είναι σίγουρο, το βλέπουμε. Και το άλλο, το πιο βασικό, το έκτακτο που έχω, η θέση της Ελληνικής Λύσης για τη δημόσια και τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, που έγινε σήμερα. Θα ξεκινήσουμε, κύριε Χασάπη, από αυτό το θέμα. Γιατί για το επίκαιρο. Είναι το επίκαιρο. Το επίκαιρο. Της ημέρας. Της ημέρας. Μπορούμε να βάλουμε το βιντεάκι που άκουσαμε τον βουλευτή της Ελληνικής Λύσης, κύριο Στέλιο Φωτόπουλο, να δούμε τι είπε. Πρόταση της Ελληνικής Λύσης, διακηρυγμένη ήδη από το πρόγραμμά μας, είναι η παράλληλη λειτουργία και ιδιωτικών ΑΕΗ, καθώς και ΑΕΗ τοπικής αυτοδιοίκησης μαζί με τα δημόσια ΑΕΗ. Για πολλούς λόγους, όπως παραδείγματος χάρη οικονομική, η διακοπή δηλαδή της εξαγωγής συναλλάγματος και γιατί όχι η αντιστροφή του με την εισαγωγή συναλλάγματος στη χώρα.
αλλά κυρίως για λόγους ανταγωνισμού και συναγωνισμού, ώστε να γίνουν τα δημόσια ΕΗ καλύτερα. Προτείνουμε όμως ταυτόχρονα την κατάργηση των ψυχοφθόρων πανελλαδικών εισαγωγικών εξετάσεων, η εισαγωγή να γίνεται με βάση τους βαθμούς των 3 τάξεων του Λυκείου, να υπάρχει ισχυρός κόφτης εντός των ΑΕΗ, όπως ισχύει σε άλλες χώρες, για να αναδεικνύεται η ικανότητα και να προάγεται η επιστήμη. Τα ιδιωτικά ΑΕΗ να ακολουθούν το ίδιο ακριβώς πρόγραμμα σπουδών με τα δημόσια, μέρος των εσόδων των ιδιωτικών ΑΕΗ, όπως και των ιδιωτικών νοσοκομείων, να κατευθύνονται στα δημόσια ΑΕΗ και στο Εθνικό Σύστημα Υγείας αντίστοιχα. Οι κομματικές φοιτητικές παρατάξεις να μην έχουν καμία θέση στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας, να μην διορίζονται εκπρόσωποι τους στα συμβούλια διοίκησης των ΑΕΗ, να υπάρχει ασφάλεια από κακοποιά στοιχεία εντός των ΑΕΗ, προκειμένου να εξασφαλίζεται η υγεία των φοιτητών και του επιστημονικού και υπαλληλικού προσωπικού και η ελεύθερη έκφραση των ιδεών και η ελευθερία των ερευνών. Κλείνοντας, η εμπεριστατωμένη διδαχή της ελληνικής ιστορίας, της ελληνικής γλώσσας, του συντάγματος και των ατομικών και πολιτικών δικαιωμάτων θα είναι υποχρεωτική στην πρωτοβάθμια και μέση εκπαίδευση για την υγιή κοινωνικοποίηση και τη δημιουργία άρτια καταρτισμένων Ελλήνων πολιτών. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, αυτό έγινε, κύριε Χασάπη, σήμερα. Αν δεν Σήμερα ήταν η συζήτηση του άρθρου 16 του Συντάγματος που αφορά την παιδεία, με λίγα λόγια. Τη μεταρρύθμιση και κατάργηση πανεπιστημίων. Λοιπόν, έγινε ισχυρή σύγκρουση μεταξύ αυτών που δεν θέλουν ιδιωτικά πανεπιστήμια και αυτών που θέλουν ιδιωτικά πανεπιστήμια. Εκείνο που έχει σημασία είναι ακριβώς αυτό που ακούσαμε πριν από λίγο. Ακούστηκε μια πρόταση η οποία δεν την είπε, σε ελληνικής λύσης, δεν την είπε κανένα άλλο κόμμα και προκάλεσε αίσθηση και δεν τόλμησε και κανένα κόμμα ούτε της αριστεράς να την αντικρούσει. Λοιπόν, τι είπε με λίγα λόγια? Ναι στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Θα υπάρχουν ιδιωτικά πανεπιστήμια για λόγους να μην φεύγει το συνάλλαγμα και να έρχεται μάλιστα συνάλλαγμα, αλλά και για λόγους συναγωνισμού και ανταγωνισμού, ώστε να γίνουν τα κρατικά καλύτερα, αφενός, αλλά... Και την αξιοκρατία βάζει. Βεβαίως, αλλά ταυτόχρονα όμως, επειδή λέμε ότι από εδώ θα πάνε αυτοί που έχουν λεφτά και θα σπουδάσουν και τα φτωχά παιδιά όχι, δεν θα σπουδάσουν. Ταυτόχρονα η ελληνική λύση προτείνει κατάργηση των πανελλαδικών εξετάσεων. Κατάργηση των πανελλαδικών εξετάσεων. Σωστά. Και θα μετράει ο βαθμός των 3 τάξεων του Λυκείου. Εκεί θα πρέπει να δώσει ο μαθητής τη δύναμή του και θα μπει ανάλογα με το βαθμό στη σχολή την οποία θα επιλέξει. Αλλά μέσα στη σχολή όμως δεν θα είναι αιώνιος φοιτητής. Θα υπάρξει κόφτης. Κόφτης όταν λέω θα υπάρξουν αυστηρές εξετάσεις. Θα πρέπει να το κατέχεις, να είσαι επιστήμον. Δεν πας εκεί για να γίνεις αιώνιος φοιτητής, ούτε να είσαι σε μια φοιτητική παράταξη και να σε βολέψουν κάποιοι κάποτε. Ναι, λοιπόν, όπως γίνεται μέχρι τώρα. Λοιπόν, ναι, και τα παιδιά του ελληνικού λαού που δεν θα έχουν λεφτά να πάνε σε ιδιωτικά πανεπιστήμια θα μπαίνουν χωρίς πανελλαδικές στα πανεπιστήμια. Να σημειώσω εδώ αυτή τη στιγμή ότι μπαίνουν κάπου 60.000 στα πανεπιστήμια. Ναι. Από τις 90.000 που δίνουν, δηλαδή από τις 80.000 δεν θυμάμαι. Δηλαδή είναι μια διαφορά 20.000 που μένουν εκτός. Αυτές οι 20.000 θα απορροφηθούν από ιδιωτικά πανεπιστήμια κτλ. Και μπορούν κάλλιστα να μπαίνουν σχεδόν όλοι στα πανεπιστήμια. Αλλά μέσα στα πανεπιστήμια όμως θα γίνεται ξεσκαρτάρισμα. Δεν θα βγαίνεις από εκεί αν δεν είσαι επιστήμον. Ταυτόχρονα τα ιδιωτικά θα έχουν το ίδιο πρόγραμμα σπουδών, ακριβώς. Το ίδιο, αλλά το κοστολόγιο. Με το κόστος ποιο θα είναι? Υπάρχει ένα κόστος. Αυτό αφορά εκείνους που θέλουν να πάνε στα ιδιωτικά. Εκείνοι που δεν θέλουν να πάνε στα ιδιωτικά θα μπαίνουν χωρίς εξετάσεις στα δημόσια. Σωστό αυτό. Έτσι. Θα μπαίνουν χωρίς εξετάσεις. Είναι καλή πρόταση της ελληνικής λύσης. Βέβαια. Και μάλιστα είπε και το εξής, ότι μέρος των εσόδων από τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, αυτά που θα εισπράττουν δηλαδή, ένα μέρος των εισόδων θα κατευθύνεται στα δημόσια για να γίνουν ακόμα καλύτερα με πιο μεγάλη χρηματοδότηση. Και το ίδιο πρότεινε να ισχύσει και για τα νοσοκομεία. Τα ιδιωτικά νοσοκομεία, μέρος των εσόδων των ιδιωτικών νοσοκομείων θα πηγαίνει στο ΕΣΥ. Εάν θέλει κάποιος να πάει να πληρώσει, να πάει στο ιδιωτικό, ας πάει. Με τις τιμές που θα του καθορίσει το ιδιωτικό νοσοκομείο. Αλλά εκεί, γιατί είναι ελεύθερη η τιμή εκεί. Αλλά το ποσό όμως, ένα μέρος του ποσού που θα δώσει θα κατευθυνθεί στο σύστημα υγείας το εθνικό. Το ίδιο θα συμβεί και με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Ταυτόχρονα
πρότεινε το εξής, ότι οι φοιτητικές παρατάξεις πρέπει να φύγουν εκτός πανεπιστημίων, οι κομματικές φοιτητικές παρατάξεις. Εδώ και χρόνια έπρεπε να έχουν φύγει, να μην κομματίζονται. Το να είναι ελεύθερες οι ιδέες και να κυκλοφορούν εντός των πανεπιστημίων, αυτό είναι κάτι άλλο, και άλλο πράγμα να περνάνε οι βούλοι των κομμάτων μέσα και να διαλύει τα πανεπιστήμια. Όπως θα υπάρξει προστασία από κακοποιιά στοιχεία, τα οποία και καταστρέφουν τα πανεπιστήμια και γίνονται άντρα ναρκωτικών εκεί μέσα. Ακριβώς. Και κινδυνεύει και η σωματική ακεραιότητα τόσο των φοιτητών όσο και των εργαζομένων εκεί. Αυτά θα πρέπει να φύγουν. Και στο τέλος είπε ότι σε ό,τι αφορά την πρωτοβάθμια αλλά και την δευτεροβάθμια εκπαίδευση, θα πρέπει να γίνεται η διδαχή της ελληνικής γλώσσας, της ελληνικής ιστορίας εμπεριστατωμένα, καθώς επίσης και των ατομικών και πολιτικών δικαιωμάτων. Προσέξτε, όχι μόνο των ατομικών, και πολιτικών. Όπως καθορίζει το Σύνταγμα. Δηλαδή θα ξέρει ο κάθε μαθητής ότι όταν θα γίνει ενήλικας αργότερα θα μπορεί, για παράδειγμα, να προτείνει νόμο, να προτείνει δημοψήφισμα. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή αυτά, έτσι, θα τα δούμε στη συνέχεια. Αλλά θα μπορεί να ξέρει και να μαθαίνει ότι μπορεί να κάνει αυτά τα πράγματα. Και να σημειώσω εδώ, διότι πολλοί άνθρωποι λένε, μη μας λέτε τώρα για το Σύνταγμα, πέστε μας θέματα καθημερινότητας. Το Σύνταγμα είναι το καταστατικό του κράτους, όπως είναι το καταστατικό της εταιρείας. Εάν εκεί δεν δουλεύουν καλά τα πράγματα, όπως δεν δουλεύουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, δεν δουλεύει τίποτα. Και η ακρίβεια και η πείνα και τα νίκια και όλα αυτά εξαρτώνται από εκεί. Σωστά. Επομένως, θα πρέπει να ξέρουμε ότι το Σύνταγμα αυτή τη στιγμή είναι ό,τι σημαντικότερο υπάρχει. Γι' αυτό και η συμμετοχή στις επιτροπές της Βουλής για το Σύνταγμα, αναθεώρηση, είναι αμυστή. Οι βουλευτές που πάνε εκεί δεν πληρώνονται. Ενώ στις άλλες επιτροπές για τα νομοσχέδια πληρώνονται. Για το Σύνταγμα δεν πληρώνονται. Είναι αμυστή. Είναι ό,τι ιερότερο μπορεί να υπάρξει για ένα εθνικό κράτος. Το Σύνταγμα. Επειδή με ρωτάει κόσμος και στο ραδιόφωνο, γιατί παρακολουθούν και την εκπομπή μας, λέει αυτή η αναθεώρηση συντάγματος. Αυτά πότε θα ψηφιστούν, γιατί με έχουν ερωτήσει. Λέω μέχρι 10 Αυγούστου, αν δεν κάνω λάθος. Κάπου 15 με 17 Ιουλίου να τελειώνει. Τους ενημερώσουν να σας ακούσουν. Κάπου 15 με 17 Ιουλίου, νομίζω 15, τελειώνει η Επιτροπή. Μπράβο. Πολύ σύντομη. Ένα μήνα μόνο. Ακριβώς. Ενώ θα μπορούσε κάλλιστα από τον Ιανουάριο να αρχίσει. Να πάνε διακοπές. Ναι. Και μέσα σε θερινούς μήνες, μάλιστα. Πολύ γρήγορα η κυβέρνηση θέλει να περάσει αυτά που θέλει. Και γεια σας, φύγαμε. Θα γίνει μετά το πέρας της Επιτροπής ένα πόρισμα προτάσεων. Θα είναι της Νέας Δημοκρατίας, γιατί κανένα άλλο κόμμα. Να σημειώσω το εξής. Και μετά, εν πάση περιπτώσει, θα γίνει μια ψηφοφορία και μετά θα γίνει άλλη μία το Σεπτέμβριο, δεύτερη. Είναι υποχρεωτικό να γίνουν δύο ψηφοφορίες. Πόσο θέλει να κατοχυρωθεί, 151, 180? Κοιτάξτε, ή θέλει 151 τώρα για την προτινόμενη διάταξη, αλλά στην επόμενη Βουλή αυτή η διάταξη θα πρέπει να πάρει 180. Ή το αντίθετο. Ή το αντίθετο. Θα πάρει 180 τώρα, θα θέλει 151 στην άλλη. Εδώ την πάτησε ο ΣΥΡΙΖΑ με τη Νέα Δημοκρατία στην πρόταση για την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Τον κορόιδεψε η Νέα Δημοκρατία. Την έφερε, το θυμάμαι. Ψήφισε μαζί του και συγκεντρώθηκαν οι 180 στην πρώτη, πιστεύοντας ο Τσίπρας, ο Φέρελπης Τσίπρας, ότι θα μπορέσει τέλος πάντων να κάνει αυτό που εκείνος νομίζει για την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Ψήφισε η Νέα Δημοκρατία, πέτυχε τους 180, μετά ο Τσίπρας πήγε στο περιθώριο με τις εκλογές. Ήρθε η Νέα Δημοκρατία και με 151 ο Πρωθυπουργός όρισε της αρισκίας του. Δεν υπάρχει 180 ψήφοι κτλ. Ο Τσίπρας είπε, προχθές μίλησε, θα πούμε, έχουμε εδώ πέρα το θέμα που είπε και στην Νίκαια. Γιατί εγώ θα πω ότι στην Νίκαια, παιδιά, δεν ήταν κανένας νοικιώτης, ήταν 10 άτομα. Μάζεψε κόσμο, θυμήθηκε του Ανδρέα Παπανδρέου τα παλιά που ερχόντουσαν με τα πούλμαν και είπε για πατριωτισμό. Θα τα πούμε. Τελειώσαμε το θέμα. Να προχωρήσουμε. Τι θέλετε, θέλετε να ολοκληρώσετε? Δεν θέλω κάτι άλλο. Απλώς. Τώρα θα ασχολούμαι σε κάθε εβδομάδα. Ήταν μια πρόταση πραγματικά η οποία. Ήταν ωραία η πρόταση της ελληνικής λύσης. Γι' αυτό το έθεσα. Η οποία συνδυάζει ταυτόχρονα τα ιδιωτικά για να μπορεί να λειτουργήσει και ο ιδιωτικός τομέας στα πανεπιστήμια και να υπάρξει ο ανταγωνισμός, αλλά ταυτόχρονα όμως όποιος δεν δύναται να πληρώσει τα ιδιωτικά θα μπαίνει χωρίς πανελλαδικές απευθείας εκεί και θα πρέπει να, μέσα στο πανεπιστήμιο όταν μπει να τα δώσει όλα όπως λέμε, για να μπορέσει να βγει ένας τέλειος επιστήμων. Όχι να είναι εκεί όπως είναι δεκάδες χιλιάδες αυτή τη στιγμή αιώνιοι φοιτητές. Υπάρχουν εδώ και χρόνια αυτά. Λοιπόν, στο εξωτερικό βέβαια υπάρχουν. Στο εξωτερικό βέβαια υπάρχουν. Η ελληνική λύση μάλλον γι' αυτό υπάρχει και από το 19 υπάρχει μέσα στη Βουλή. Είναι, όπως το λέω και στο ραδιόφωνο,
ότι είναι η φωνή του Έλληνα αυτή τη στιγμή. Μέχρι Νομίζω, τώρα. κύριε Τσιτούρη, ότι αυτή Συγγνώμη, η λύση... ξέρω να παρεξηγούμε, αλλά είναι η αλήθεια. Νομίζω ότι αυτή η λύση πρέπει να ακουστεί καλά, να την καταλάβει Είναι ο Έλληνας. σωστά. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ψυχοφθόρος διαδικασία Ακριβώς. για την εισαγωγή στα ΙΕ. Είδατε τι πάθαν τα δυο κορίτσια. Αυτοκτόνησαν Σωστά. από το άγχος. Δεν μπόρεσαν να αντέξουν το άγχος του Είναι διαβάσματος και της επιτυχίας. Λες και αυτές οι εξετάσεις, οι οποίες μπορεί να είναι και θέμα τύχης, να μπει κάποιος με βαθμό ο οποίος διάβασε λίγο και ένας ο οποίος να μην μπορέσει να μπει μέσα και εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί να καθορίσει το μέλλον του ανθρώπου. Ακριβώς. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει να υπάρχουν διέξοδοι. Η ελληνική λύση προτείνει ένα φοβερό σύστημα το οποίο νομίζω ότι θα πρέπει να εφαρμοστεί. Εάν η Νέα Δημοκρατία δεν το δεχθεί αυτό τώρα, δεν έχει αυτό το στόχο, αλλά έχει στόχο την κερδοσκοπία των ολιγαρχών. Η ελληνική λύση πιέζει, πάντα πιέζει. Γιατί παρακολουθώ τον Κυριάκο τον Βελόπουλο από την ελληνική. Δεν έχω λέω κάτι μαζί, γιατί με ρωτάνε στο ράδιο, δεν έχω κάτι μαζί, αλλά είναι πραγματικά αυτά που λέει με αποδείξεις, ισχύουν και έχει θέσεις πραγματικές και όχι θεωρία και αερολογίες. Και πιστεύω θα περάσει. Και πρέπει να περάσει γιατί θίξατε ένα θέμα. Όχι, γιατί τα δύο κοριτσάκια και ήρθαν τα κανάλια μετά μέσα από τη Βουλή εκεί και ζητήσανε να δουν τις προτάσεις κτλ. Υπήρξε ενδιαφέρον μεγάλο. Ακριβώς. Ωραία. Πάμε στο επόμενο θεματάκι. Κλείσαμε. Έχουμε συνέχεια. Το πρώτο, ναι. Ήταν κάτι έκτακτο. Ήταν σημαντικό. Ήταν σημαντικό. Γι' αυτό και πάμε να το συζητήσουμε. Και πάμε στο θέμα με τον κύριο Χίτα. Να δούμε και ένα βίντεο με την αυτοδυναμία που είπε με τη Νέα Δημοκρατία. Για πάμε στο βιντεάκι μας. Σήμερα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε μια αποκάλυψη και μια ομολογία. Η Νέα Δημοκρατία ομολογεί δια του κυρίου Γιανναπετρίτη και της διατάξεως της τροπολογίας ότι δεν θα είναι αυτοδύναμη κυβέρνηση στις επόμενες εκλογές. Επικαλείστε, κύριε Γιανναπετρίτη, το άρθρο 37, παράγραφος 3, εδάφιο Γ του Συντάγματος. Είναι το οποίο αφορά σε επαναληπτικές εκλογές κατόπιν αδυναμίας σχηματισμού κυβέρνησης. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία ομολογεί σήμερα εδώ ότι δεν, επίσημα, με νόμο, με τροπολογία, ότι δεν θα είναι αυτοδύναμη κυβέρνηση και ζητάει από εμάς, από την αντιπολίτευση, να ψηφίσουμε από τώρα ώστε να έχει ένα δικό της στέλεχος στον έλεγχο του Υπουργείου Εξωτερικών, κατά το οποίο προφανώς εμείς δεν μπορούμε να ψηφίσουμε. Λοιπόν, πιστεύω την άλλη εβδομάδα ή κάποια στιγμή να έχουμε και τον κύριο Χίτα εδώ πέρα. Είναι, θα το πω, λαϊκό πυροβόλο. Είναι καταιγιστικός. Δηλαδή δεν μασάει τα λόγια του. Μου το υποσχέθηκε. Κύριε Χασάπη, ναι. Με αυτό το βίντεο που είδαμε, τι ακριβώς ψηφίστηκε και γιατί λέγεται ότι η κυβέρνηση δεν περιμένει αυτοδυναμία? Μπορείτε να μου πείτε σε αυτό το βιντεάκι. Είναι λάθος και η ερώτησή μου? Όχι. Δηλαδή δεν ξέρω, το λέω τόσο απλά. Εδώ συνέβη το εξής περίεργο, δεν έχει ξανασυμβεί. Ψήφισε ένα νόμο, με τροπολογία έφερε κιόλας, η κυβέρνηση και είπε ότι συστήνει θέση μόνιμου υπηρεσιακού υπουργού εξωτερικών, έτσι, ο οποίος θα υπάρχει εκεί και όταν πέσει η κυβέρνηση. Και δεν μπορεί να γίνει κυβέρνηση με αυτοδυναμία. Δηλαδή υπάρχει υπηρεσιακή κυβέρνηση, ξέρετε, με πρόεδρο, με πρωθυπουργό έναν των προέδρων των δικαστηρίων, προκειμένου να ξαναπάει σε εκλογές. Λέει λοιπόν ότι συστήνω αυτή τη θέση, στην οποία νομίζω έβαλε και την κυρία Παπαδοπούλου, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, και εφόσον παραιτηθεί ή πέσει η κυβέρνηση και δεν επιτευχθεί αυτοδυναμία, και ενώ θα βρισκόμαστε σε ένα στάδιο υπηρεσιακών κυβερνήσεων και εκλογών, 2-3 εκλογικές εγώ λέει θα έχω το δικό μου υφυπουργό εκεί. Σωστός. Λοιπόν, σωστός. Δηλαδή η νέα κυβέρνηση, η οποία θα συγκροτηθεί προφανώς από διάφορα κόμματα, δεν θα μπορεί να αποφασίσει ποιος θα εκπροσωπήσει τη χώρα στις συνομιλίες με την Τουρκία, για παράδειγμα, με τα Σκόπια, με την Ουκρανία ή οπουδήποτε. Θα έχει το μάτι και τη φωνή του κυρίου Μητσοτάκη εκεί. Και κάλεσε την αντιπολίτευση να το ψηφίσει αυτό το πράγμα. Προφανώς η αντιπολίτευση δεν το ψήφισε, αλλά επειδή έχει την πλειοψηφία το πέρασε. Δηλαδή αυτό που έκανε, ομολόγησε με νόμο, πρωτοφανές αυτό, ότι εγώ δεν θα έχω αυτοδυναμία, ας το ακούσουμε αυτό καλά, δεν θα έχω αυτοδυναμία την άλλη φορά, αλλά επειδή δεν θα έχω αυτοδυναμία και θα υπάρχουν υπηρεσιακές κυβερνήσεις, θέλω να έχω το δικό μου υπουργό εκεί. Το ξαναβάλουμε, θέλω να το ακούσετε λίγο. Όχι, να το ακούσει ο κόσμος. Είναι απίθανο. Εγώ το είπα, είναι πυροβόλο. Και αν δούμε μάλιστα και την επόμενη εικόνα. Ναι, βάλουμε την ένα β' που λέει είναι κράτος υπερηχητικό, αλλά μόνο όταν θέλει
Την 1β εικόνα, άμα μπορούμε να έχουμε στα παιδιά πάνω στο κοντρόλ. Ωραία. Αυτή εδώ πέρα λέτε, κύριε Χασάπη. Ναι. Υπάρχει τελικά γραφειοκρατία ή όχι? Τι δείχνει αυτή η γραφειοκρατία? Μου πείτε τι ακριβώς δείχνει? Η γραφειοκρατία, κύριε Τσιτούρη, στην Ελλάδα είναι μόνο για το φτωχό λαό. Μπράβο, έτσι. Γραφειοκρατία για τους κυβερνώντες και τους ολιγάρχες δεν υπάρχει. Ναι. Να το ξεκαθαρίσουμε για να είμαστε καθαροί Μεσαία τάξη δεν υπάρχει. και τίμοι με τον κόσμο. Έτσι ακριβώς. Αυτό τι είναι? Είναι φύλλο εφημερίδας κυβερνήσεως, το οποίο, Επίσημο έγγραφο, παιδιά. επίσημο έγγραφο, την ημέρα που ψηφίστηκε ο νόμος που είπαμε πριν, για τον μόνιμο υφυπουργό, το βλέπετε εκεί κυκλωμένο σε κόκκινο τετράγωνο, την ημέρα που ψηφίστηκε, 11... βλέπετε και την ημερομηνία, την ίδια μέρα το βράδυ, πριν ακόμα τα μεσάνυχτα, εξεδόθη ΦΕΚ. Με τον νόμο. Δουλεύουνε το βράδυ. Λοιπόν, ενώ αν υποθέσουμε ότι τώρα ένα άλλο νομοσχέδιο, το οποίο τέλος πάντων δίνει κάποια μπόνους, κάποιο σύνταξη, κάποια οτιδήποτε, κάποιο επίδομα, περιμένει ο κόσμος και λέει πότε θα το πάρουμε, πότε? Όταν δημοσιευθεί το ΦΕΚ. Όταν δημοσιευθεί το ΦΕΚ. Έχουν κάνει Θεό το ΦΕΚ. Εν τω μεταξύ το ΦΕΚ δεν είναι τίποτα. Μια υπηρεσία κυβερνητική έτσι, είναι ακριβώς, ναι. που εκεί περιμένουν οι υπάλληλοι, δημοσιεύστε αυτό. Άμα θέλει η κυβέρνηση. Στην προκειμένη περίπτωση, για να το δούμε, αυτό έχει σημασία, για να το δει ο κόσμος ότι την ίδια μέρα, πριν παρέλθει 12 τη νύχτα, την ίδια μέρα, το βράδυ, 8 η ώρα ψηφίστηκε. Και στις 10 είχε βγει το ΦΕΚ. Καλά, έχουμε δει, ξέρω ότι έχω ακούσει και Πότε ΦΕΚ που έχει πάει 2 η ώρα το βράδυ. Πότε τυπώθηκε το ΦΕΚ, το βλέπετε. 2 η ώρα το βράδυ έχω μάθει για ΦΕΚ. 2 η ώρα τα μεσάνυχτα. Εδώ έγινε την ίδια μέρα, το ίδιο απόγευμα. Τηλεματική έχουν. Το ίδιο απόγευμα. Λοιπόν, αυτό για να το δει ο κόσμος, ότι όταν το κράτος θέλει να λειτουργήσει, λειτουργεί αυτόματα. Όταν δεν θέλει και θέλει να εμπέζει τον κόσμο, πάει. Ό,τι βολεύει το κράτος, αυτό θα λέτε. Όταν βολεύει το κράτος για κάτι. Όχι το κράτος, λάθος κάνετε. Όχι το κράτος. Μόνο το κράτος βολεύει. Η κυβέρνηση. Κράτος είμαστε όλοι. Ναι, έκανα έτσι. Μην κάνουμε λάθος. Ο Μητσοτάκης δεν είναι κράτος όλοι. Κράτος είναι νομικό πρόσωπο, το οποίο είναι λαός οργανωμένος σε νομικό πρόσωπο, ο οποίος κατέχει συγκεκριμένη επικράτεια εδαφική, στην οποία ασκεί κυρίαρχη και πρωτογενή εξουσία. Αυτοί είμαστε εμείς, το κράτος. Που είμαστε σε συγκεκριμένη επικράτεια και ασκούμε πρωτογενή και κυρίαρχη εξουσία. Δεν είναι κράτος ο Μητσοτάκης. Έτσι όμως πώς το έχει πάει. Αυτό ήθελα να πω και αυτό ήθελα να καταδείξω εδώ πέρα, ότι όταν βολεύει τους ίδιους, την ίδια στιγμή αυτόματα γίνονται όλα. Όταν δεν βολεύει και θέλει να καθυστερήσει, όπως για παράδειγμα ακούμε, έβγαλε το δικαστήριο απόφαση και περιμένουμε να καθαρογραφεί. Αυτή άλλη αστιότητα αυτή. Περιμένουμε να καθαρογραφεί. Άλλη αστιότητα. Όταν θέλει να καθαρογραφεί, καθαρογράφεται αυτόματα. Εγώ σαν δικηγόρος έπαιρνα τις αποφάσεις με τα χειρόγραφα των δικαστών και την καθαρόγραφα μόνος μου σε μία μέρα. Λοιπόν, γιατί ήσασταν υπεύθυνος και έπρεπε να γίνει η δουλειά σου. Και εδώ μπορεί να ορίσει το δικαστήριο, η κυρία Ασπασία, η κυρία Κυριακή, η κυρία νομική είναι εκεί Ευαγγελία, όποια υπάλληλο είναι στις καθαρογραφίες. Κύριε Χασάπη, νομική είναι εκεί μέσα. Πού? Αυτοί που καθαρογράφουν. Όχι, οι υπάλληλοι. Να πάρουν και νομικούς μέσα. Όχι, δεν χρειάζεται. Δακτυλογράφοι είναι. Αντιγράφουν την απόφαση. Να καθαρογραφεί. Άλλη αστείωτητα αυτή. Ακούει ο κόσμος και λέει πότε θα καθαρογραφεί. Πότε θα καθαρογραφεί. Αυτά είναι αστείωτητες δηλαδή. Εν τέλει, τα παιδιά από το κοντρόλ που λέει το κράτος λειτουργεί ταχύτητα μόνο όταν το βολεύει, ισχύει. Αυτό. Αλλά βεβαίως όταν βολεύει κυβέρνηση και ολιγάρχες. Έτσι. Σωστά. Πάντα έτσι. Δεν αλλάζει. Λοιπόν, προχωράμε εδώ. Ό,τι έχουμε για να πάμε και σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Πάμε στο επόμενο θεματάκι μας. Τώρα ήρθα στο δικό μας. Είδατε, σας προσπέρασα. Τι απάντησε ο Τσίπρας το 2013 για το Σύνταγμα. Σωστά. Σωστά. Λοιπόν, να βάλουμε το βιντεάκι μας. Ζούμε σε μια τεράστια κρίση. Αναρωτιέμαι αν μόνο σας ή εσείς, το κόμμα ή οποιοδήποτε πολιτικός μπορεί να μας βγάλει από αυτή την κρίση χωρίς την ενεργό συμμετοχή των πολιτών. Και εξηγούμε. Πριν μερικούς μήνες στα Χανιά, παρουσιάσατε τις θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ, μερικές τις οποίες είπατε και προηγουμένως. Τον Ιούνιο. Θα σημειώσω μόνο την πρωτοβουλία πολιτών για δημοψηφίσματα, γενικά και τοπικά, π.χ. μνημόνιο, π.χ. σκουριές, οι οποίες είναι καταπληκτικές. Όμως, το ερώτημά μου, εδώ υπάρχει μια δυσκολία. Είναι η αναθεωρητική δυσκολία.
υπάρχει δυσκολία χρονοβόρα, δυσκίνητη, απαιτούνται 2 βουλές, μεσολαβούν εκλογές και κυρίως απαιτούνται 180 βουλευτές. Στη μία από τις δύο. Στη μία ή στην άλλη. Απαιτούνται 180 βουλευτές. Ερώτημα. Είστε λοιπόν ο πρωθυπουργός της χώρας. Και θεωρούμε δεδομένο ότι δεν μπορείτε να συγκεντρώσετε αυτές τις 180 έδρες για να μπορέσετε να περάσετε την σκοπούμενη διάταξη. Τι θα κάνετε? Θα εγκλωβιστείτε στα όρια του συστήματος? Θα σας απαντήσω. Να ολοκληρώσω αν θέλετε. Θα εγκλωβιστείτε στα όρια του συστήματος ή θα ξεφύγετε από το σύστημα όπως έκανε ο Ντεγκόλ το 1958 στην Γαλλία, όπου να αφήσετε στην άκρη το Σύνταγμα και να πάτε κατευθείαν στο ανώτατο κυρίαρχο όργανο της χώρας, το λαό, και να του παρουσιάσετε το δικό σας σύνταγμα. Ή ακόμα καλύτερα να κάνετε αυτό που έκανε ο πρόεδρος της Ισλανδίας, να δώσετε την ευκαιρία στο λαό να φτιάξει το δικό του σύνταγμα. Θα μείνετε στα όρια λοιπόν του συστήματος ή θα δώσετε τη δυνατότητα στο λαό να αλλάξει το σύστημα? Ευχαριστώ. Είναι ενδιαφέρουσα η παρατήρησή σας. Σε καμία περίπτωση δεν θέλω να παρομοιάσω την ταπεινότητά μου με τον Ντεγκόλ. Εν τούτης όμως πρέπει να σας πω ότι σε ορισμένα ζητήματα που είναι αόριμα και δεν τίθεται θέμα μικροκομματικής σκοπιμότητας. Για παράδειγμα, ο νόμος περί ευθύνης υπουργών. Εγώ πιστεύω ότι αν αύριο είχαμε ένα δημοψήφισμα στον ελληνικό λαό, θα είχε 98% ότι πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να καταργηθεί. Λοιπόν, νομίζω ότι σε ορισμένες όριμες αλλαγές, όχι σε αλλαγές που σηκώνουν, αν θέλετε, δεύτερη συζήτηση, δεύτερη γνώμη, που μπορεί να διχάζεται η ελληνική κοινωνία, θα μπορούσαμε να βρούμε τον τρόπο ώστε να μην πάμε σε χρονοβόρες διαδικασίες και χάσουμε το δάσος κοιτώντας το δέντρο. Λοιπόν, είδαμε τον κύριο Τσίπρα το 2013. Είδα το βιντεάκι, θα πάμε το σχόλιο σας κύριε Χασάπη μετά τις διαφημίσεις. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα.